Είμαι η Κάλια Μιλιορέλη, είμαι περιβαλλοντολόγος και μέλος της ομάδας που οραματίστηκε και υλοποίησε τον βιολογικό αμπελώνα με τις παραδοσιακές ποικιλίες στην Ανεμότια. Στη σκέψη της ΚΙΝΣΕΠ ηφαίστειο Ανεμότιας ήταν πάντα η αναβίωση της αμπελουργίας στη Λέσβο, η διάδοση των τοπικών ποικιλιών. Βρέθηκε λοιπόν ένα μικρό βοσκοτόπι στην πλαγιά της καλτέρας του ηφαιστείου και εκεί ακριβώς οραματιστήκαμε να εγκαταστήσουμε έναν μικρό αμπελώνα, ο οποίος θα φιλοξενούσε παραδοσιακές ποικιλίες από το νησί. Η πρόσκληση του Πράσινου Ταμείου για χρηματοδότηση καινοτόμων δράσεων που έχουν ένα θετικό αντίκτυπο στο περιβάλλον ήταν ιδανική περίπτωση για να γίνει το όραμα πράξη. Αυτό που σκεφτήκαμε ήταν να κάνουμε ένα πείραμα βιωσιμότητας. Προτείναμε λοιπόν έναν πειραματικό βιολογικό αμπελώνα με σκοπό βεβαίως τη διάσωση των γηγενών ποικιλιών, αλλά και την αναβάθμιση του εξαντλημένου εδάφους από τη χρόνια βόσκηση. Η πρόταση εγκρίθηκε και το ηφαίστειο ενεργοποιήθηκε. Το έργο υλοποιήθηκε σταδιακά. Αρχικά έπρεπε να προετοιμάσουμε το πεδίο. Η κλίση του εδάφους απαιτούσε τη διαμόρφωση αναβαθμίδων, οπότε επιλέχθηκε η παραδοσιακή μέθοδος της ξερολιθιάς. Το χωράφι καθαρίστηκε, οργώθηκε και έγινε η χάραξη του αμπελώνα. Θα ακολουθούσαν η λίπανση, η φύτευση των υποκειμένων αμπέλου και τέλος το μπόλιασμά τους με τις τοπικές ποικιλίες που συλλέχθηκαν. Στείνοντας την πρόταση, σκεφτήκαμε ότι όλη αυτή η γνώση έπρεπε με κάποιο τρόπο να διαδοθεί. Έτσι, η κατασκευή της ξερολιθιάς, η φύτευση και το μπόλιασμα μετατράπηκαν σε βιωματικά εργαστήρια. Τα πρωινά βρισκόμασταν στο πεδίο, με τους μαστόρους και τους επιστήμονες να μας δείχνουν το πώς και με εμάς να το εφαρμόζουμε στην πράξη. Αριάδνη, Στέργιος, Έλσα, Παναγιώτης, Γιώργος, Ελισάβετ, Μιχάλης, Χρήστος, Νίκος, Γιώργος, Θέμης, Χρήστος. Καλή μας επιτυχία. Τα μεσημέρια, που ήταν αφιερωμένα στη θεωρία, μας φιλοξενούσε το Δημοτικό Σχολείο Ανεμότιας, που δεν λειτουργεί πια. Ένα πέτρινο κτίσμα χαρακτηριστικής αρχιτεκτονικής των αρχών του 20ου αιώνα, το οποίο είδε ξανά μαθητές και δασκάλους στις αίθουσες και τους διαδρόμους του. Στο πρώτο τριήμερο εργαστήρι, το Νοέμβρη του 2021, διδαχτήκαμε την τέχνη της ξερολιθιάς. Τα πρωινά στο πεδίο, ο Μάριος, έμπειρος τεχνίτης της πέτρας, μοιράστηκε τις γνώσεις του μαζί μας. Και εμείς κουβαλήσαμε, πελεκίσαμε, χτίσαμε τοποθετώντας με συγκεκριμένο τρόπο τη μία πέτρα πάνω στην άλλη και βάλαμε σφήνες. Τώρα θα το κρεμίσουμε, παιδιά, και θα το ξανακάνουμε αύριο. Τα μεσημέρια, στη θεωρία καταλάβαμε πόσο σημαντικές είναι οι ξερολιθιές για τα ελληνικά νησιά, στον περιορισμό της διάβρωσης του εδάφους, στην ενίσχυση του υδατικού δυναμικού, στη στήριξη της τοπικής βιοποικιλότητας. Είναι πολύ σημαντική η ξερολιθιά και για την διάβρωση του εδάφους και για την επιβίωση γεωργών και κτηνοτρόφων στη Λέσβο. Οι ξερολιθιές είναι κάτι το οποίο το έχω σαν εικόνα από μικρή ηλικία. Μέσα από το βιωματικό εργαστήριο που παρακολουθήσαμε, είδαμε από την αρχή μέχρι το τέλος την κατασκευή της ξερολιθιάς.
Στο δεύτερο εργαστήρι, τον Απρίλιο του 2022, φυτέψαμε 900 περίπου υποκείμενα. Οι οποίοι 15 πόντους που μετράμε από εδώ, γύρω στη σπιθαμή, να μην γυρνάνε προς τα πάνω οι ρίζες. Πρέπει οι ρίζες να βλέπουν όλες προς τα κάτω. Ευχαριστώ πολύ. Τα παίρνω τέλεια, με σημειώνεις. Και αυτό. Ευχαριστώ. Συντονισμένα και αναομάδες, ανοίγαμε λάκκους, αφαιρούσαμε πέτρες, λιπαίναμε με κοπριά το έδαφος και φυτεύαμε τα γυμνόριζα υποκείμενα. Στα θεωρητικά μαθήματα αποκτήσαμε μία εικόνα για την ινοπαραγωγή στη Λέσβο, για τη συμμετοχική επιστασία γης και το ρόλο του Πράσινου Ταμείου. Δηλαδή, συμμετοχική επιστασία θα μπορούσε να εφαρμόσει ή οποιαδήποτε κινσέπ, όπως γίνεται και εδώ η προσπάθεια, χρειάζεται όμως ένα κεφάλαιο. Θέλω να βγαίνουμε από αυτόν τον ανθρωποκεντρικό τρόπο σκέψης και να μπαίνουμε σε ένα πιο συλλογικό. Είναι πολύ δύσκολο. Συμμετείχαμε μαζί με μια ομάδα ανθρώπων από όλα τα μέρη του νησιού, ανταλλάξαμε εμπειρίες, γνωριστήκαμε, δημιουργήσαμε ένα δίκτυο, ακούσαμε τα προβλήματα και τα οράματα, τις προσδοκίες των ανθρώπων της ΚΙΝΣΕΠ, δουλέψαμε πάνω σε ένα κοινό στόχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους της ΚΙΝΣΕΠ και τους τεχνίτες, οι οποίοι όλες αυτές τις μέρες στάθηκαν δίπλα μας, μας βοήθησαν. Και μπορώ να πω ότι φεύγω με τις καλύτερες των υπόσεων και ένα πλήθος εμπειριών. Γέμισα με αισιοδοξία γιατί είδα νέο κόσμο, είδα μια τοπική κοινωνία που έχει έτσι μια αιμονή στην ποιότητα και στην εξωστρέφεια και νομίζω αυτό είναι αυτό που χρειάζονται τα χωριά μας για να βγουν από αυτή την μόνιμη παρακμή και απομάκρυνση του νέου πολιτισμού που υπάρχει. Οι καλλιέργειες μας είναι βιολογικές. Τα μπέλια μας είναι άνυδρα, οπότε δεν καταναλώνουμε, αν εξαιρέσετε τα πρώτα 2 χρόνια που ξεκινάμε και φυτεύουμε έναν αμπελώνα, που ποτίζεται ο αμπελώνας, τα επόμενα χρόνια δεν καταναλώνεται νερό, είναι άνυδρος. Είναι βιολογικοί οι αμπελώνες, αγροοικολογικές μέθοδοι με ελάχιστες εδαφοκατεργασίες, μια καινούργια φιλοσοφία έτσι, με σεβασμό στο περιβάλλον. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και το πετυχαίνουμε και ήταν από το ξεκίνημα, δηλαδή ήταν η βάση που θέλουμε να βάλουμε, να καλλιεργήσουμε μόνο τοπικές ποικιλίες, κυρίως δηλαδή το καλονιάτικο, την κτούρα, το ντόπιο μοσχάτο, το μαύρο και το φωκιανό. Γιατί καταφεύγουμε στον εμβολιασμό τα τελευταίες δεκαετίες, 40-50 χρόνια? Γιατί έχουμε μία απειλή που λέγεται φιλοξήρα στην Ελλάδα. Ο μόνος τρόπος να γλιτώσουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε το υποκείμενο ή άγριο, όπως το λέμε κοινώς, το οποίο είναι αυτό, που μας δίνει τη ρίζα, η οποία είναι ανθεκτική στη φιλοξήρα. Δηλαδή η ρίζα του άγριου δεν προσβάλλεται από τη φιλοξήρα. Το παράδοξο είναι ότι προσβάλλονται τα φύλλα. Αυτό που βλέπετε είναι η φυλλόβια μορφή της φιλοξήρας, από την οποία προσβάλλεται. Δεν μας νοιάζει όμως, γιατί αυτό κάποια στιγμή θα κοπεί και θα φύγει. Στο τρίτο διήμερο εργαστήριο, τον Οκτώβριο του 2022, ο Κεμάλ και ο Λουφτίμ, εμβολιαστές με μεγάλη εμπειρία από την ΕΜΕΑ, μπόιασαν 1 προς 1 τα υποκείμενα με τη μέθοδο του ημιμαγιόρκιου ενοφθαλμισμού. Μαζί με τους γεωπόνους μας, Ειρήνη και Άρη, μας έδειξαν πώς συλλέγονται και προετοιμάζονται τα εμβόλια, πώς γίνεται το μπόιασμα των υποκειμένων και τι φροντίδες χρειάζεται μετά το αμπέλι μέχρι την άνοιξη, οπότε και θα ελεγχθεί η επιτυχία του εμβολιασμού.
Το σκεπτικό του πειράματος ήταν να φυτευτούν 2 είδη υποκειμένων ανθεκτικών στη φιλοξήρα, τα οποία στη συνέχεια να μπογιαστούν με μοσχεύματα από 8 διαφορετικές ντόπιες παραδοσιακές ποικιλίες. Στο τέλος του πειράματος θα είμαστε σε θέση να εξάγουμε συμπεράσματα για το είδος του υποκειμένου που είναι καταλληλότερο για κάθε ποικιλία και τη συμπεριφορά του στις ήπιες μεθόδους καλλιέργειας. Τώρα δεν φέρει αυτό εδώ. Τώρα από εδώ πάλι το είπα, από εδώ δεν τραβάει, δεν έχει. Στο σχολείο παρουσιάστηκαν διάφορες τεχνικές του εμβολιασμού, ανάλογα με το είδος της καλλιέργειας, μαζί με μικρά μυστικά επιτυχίας. Σημαντικές ήταν οι πληροφορίες σχετικά με το πώς να προστατεύσουμε το αμπέλι μας από ασθένειες, αποφεύγοντας τα χημικά φυτοφάρμακα. Πάνω χεράκι, όλοι πάνω χέρι. Το ταξίδι συνεχίζεται και ευελπιστούμε να πετύχει και να αποτελέσει το παράδειγμα και άλλοι άνθρωποι, έτσι, και άλλες συλλογικότητες και άλλοι φορείς να βγουν μπροστά και να κάνουν έτσι, όμορφα πράγματα για τα χωριά τους. Και τώρα θα περιμένουμε υπομονετικά να καρπίσει το αμπέλι και μαζί με αυτό η κόπη μας.